Ο κύριος που θα έρθει είναι από τις σπάνιες περιπτώσεις καλεσμένων και θα καταλάβετε αμέσως για ποιο λόγο σας το λέω αυτό. Είναι από τις ευκαιρίες που έχεις να παρακολουθήσεις κάποιους ανθρώπους στην τηλεόραση. Σπούδασε βιολογία και έχει διδακτορικό στη γενετική. Η όλη κουλτούρα τότε ήταν όταν είσαι 17 χρόνων θα διαλέξεις τι να σπουδάσεις, το οποίο θα καθορίσει και το υπόλοιπο της ζωής σου. Εκπαιδεύτηκε από τον τέος αντιπρόεδρο των Ηνωμένων Πολιτειών Al Gore για θέματα κλιματικής αλλαγής. You may not want to believe into climate change. Okay, maybe you need a psychiatrist for that, but still it's your own right. Έχει δημιουργήσει το Athens Science Festival, μια τεράστια γιορτή που γίνεται κάθε χρόνο στην Τεχνόπολη, που σκοπό έχει να φέρει τις επιστήμες πιο κοντά στο κοινό. Κάποια στιγμή, μετά από πολλά χρόνια έρευνα στο εργαστήριο, ανακάλυψα ότι προτιμούσα να κάνω μια άλλου είδους ενασχόληση με την επιστήμη. Από το 2021 ανήκει στη μεγάλη οικογένεια των εξερευνητών του National Geographic, ταξιδεύοντας σε ολόκληρο τον κόσμο. Κι όμως, το μεγαλύτερό του επίτευγμα δεν είναι τίποτα από όλα αυτά. Η μεγαλύτερη του επιτυχία είναι τα ταξίδια που έχει κάνει με το γιο του. Ας υποδεχτούμε τον Θοδωρή Αναγνωστόπουλο. Καλώς το να. Ξέρω ότι είσαι αγχωμένος. Μιλάω στον ελληνικό, Θοδωρή. Βέβαια, Θοδωρής, με ευχαριστώ πάρα πολύ, Γρηγόρης. Ωραία. Επειδή μιλήσαμε και λίγο πριν, γι' αυτό πήρα το θάρρος και μίλησα στον ελληνικό. Ξέρω ότι στα TEDx που έχεις κάτω 1.000-2.000 άτομα είσαι πολύ άνετος. Γιατί υπάρχει μια διάδραση εκεί. Ενώ εδώ είναι λίγο πιο περιορισμένη. Αλλά σου υπόσχομαι ότι θα σε κάνω σε λίγο να ξεχαστείς ότι είσαι στην τηλεόραση. Καταρχάς, για να καταλάβει λίγο ο κόσμος, γιατί το National Geographic το ξέρουμε όλοι και το ότι είσαι εξερευνητής του National Geographic είναι κάτι που νομίζω ότι θα μπορέσει να το καταλάβει πάρα πολλοί κόσμος. Το άλλο δεν έχουμε καταλάβει τι ακριβώς έχεις κάνει. Εσύ τι έχεις τελειώσει, τι ήσουν πριν ξεκινήσεις όλα αυτά? Λοιπόν, εγώ έκανα σπουδές όπως όλος ο κόσμος στη μοριακή βιολογία και στη γενετική. Όπως όλος ο κόσμος. Εντάξει, ναι. Η αλήθεια είναι. Πόσα από εδώ παιδιά έχουν κάνει μοριακή βιολογία? Καλά, τέλος πάντων, έκανα μοριακή βιολογία γενετική και κάποια στιγμή τελείωσα, μπήκα, έκανα έρευνα στα εργαστήρια κλπ. Διδακτορικό και ό,τι άλλο υπήρχε τέλος πάντων. Και κάποια στιγμή πάω σε ένα πάρτι. Και μου λέει κάποιος, μπορείς, λέει, να μας πεις το θέμα του διδακτορικού σου? Λέω, είναι πανεύκολο. Μελετάω τους πολυμορφισμούς στο HQ22. Στον πλανήτη HQ22. Δεν ξαναρώτησε τίποτα άλλο. Και κατάλαβα ότι μάλλον δεν είχα εκλαϊκεύσει, δεν είχα δώσει τη σημασία της ερευνάς μου μέσα σε αυτά τα λίγα δευτερόλεπτα που είχα. Άρα ουσιαστικά ήταν ίσως η αφορμή για να καταλάβεις ότι πρέπει να αλλάξεις έναν τρόπο λειτουργίας και επικοινωνίας. Ακριβώς. Και δεδομένου ότι αργότερα όταν το φιλοσοφείς λίγο περισσότερο και καταλαβαίνεις, αρχικά με έπνιγε και η μονομέρεια της έρευνας μέσα στα εργαστήρια, αλλά υπάρχει και κάτι ευρύτερο. Καταλαβαίνεις την αξία της κατανόησης της επιστήμης από το ευρύ κοινό. Η κλιματική αλλαγή, η υγεία, οι πανδημίες, η τεχνητή νοημοσύνη, το μέλλον, οι μελλοντικές τεχνολογίες και όλα αυτά είναι θεσμοί, είναι πράγματα στην καθημερινότητά μας. Μάλιστα. Και κατάλαβα ότι έχει αξία μεγάλη να κατανοεί ο κόσμος αυτά τα δεδομένα. Αν ρωτήσω αρχικά, σαν μια αφελέστατη ερώτηση, σαν κάποιον που δεν ξέρει, αυτό που σπούδασε στο μοριακή βιολογία, ναι. Τι κάνει όταν κάποιος σπουδάζει? Δηλαδή τελειώνει από το πανεπιστήμιο και μετά πηγαίνει και πού εργάζεται? Μπορεί να μπει. Αυτό που κάνει ο κόσμος είναι είτε συνεχίζει ακαδημαϊκή καριέρα όπως έκανα εγώ τότε, ναι. Είτε μπορεί να μπει σε κάποια εταιρεία φαρμακευτική κλπ. Να κάνει έρευνα για να βρει ένα φάρμακο. Ακριβώς, να βρει ένα φάρμακα κλπ. Εσύ δούλεψες ποτέ έτσι σε κάποια εταιρεία? Εγώ δούλεψα ερευνητικά, έκανα μεταδιδακτορικό και μετά σταμάτησα. Αλλά όχι σε εταιρεία, μάλλον δούλεψα σε εταιρεία, αλλά όχι στο κομμάτι της ανάπτυξης φαρμάκων, δούλεψα σε ένα άλλο. Κάτι άλλο. Ναι. Άρα λοιπόν εκείνο το πάρτι υπάρχει εκεί, γεννιέται η αφορμή για να αλλάξεις τα πάντα στη ζωή σου. Ναι, και μετά υπήρξε και ένας διαγωνισμός αργότερα επικοινωνίας της επιστήμης, όπου είχαμε 3 λεπτά για να εκλαϊκεύσουμε ένα θέμα επιστημονικό της αρέσκειάς μας στο ευρύ κοινό, στο θέατρο Άνεσης. Πήγα λοιπόν εκεί, το 2007 ήταν αυτό,
Είπα και εγώ το δικό μου το. Τι ωραίος διαγωνισμός αυτός. Ποιος τον έκανε? FameLab, το Βρετανικό Συμβούλιο. Μπράβο. Ήταν πολύ ωραίο. Ναι. Και από εκεί δόθηκε η αφορμή να δημιουργήσω έναν οργανισμό. Συγγνώμη, θυμάσαι τι είπες σε αυτά τα 3 λεπτά? Ναι, θυμάμαι. Ήταν το θέμα πάλι της εξέλιξης του ανθρώπου μελετώντας το ψύχρωμόσωμα. Αλλά το είπα εκλαϊκευμένα. Ωραία, μπορείς να μου το πεις και τώρα εκλαϊκευμένα? Τώρα νομίζω ότι είναι πλέον απαρχαιωμένο αυτό που είπα. Όχι, δεν πειράζει. Τουλάχιστον τι είπες περίπου τότε θα το καταλάβω. Δηλαδή, εγώ σου δίνω, στην ελληνική τηλεόραση έχουν δοθεί άπειρα λεπτά για διάφορες ιστορίες, θα έλεγε κανείς πιο ανάλαφρες, χιουμοριστικές, αστείες, ανόητες, χαζομαρούλες. Ορίστε λοιπόν τα 3 λεπτά που ένας επιστήμονας θα προσπαθήσει να μας δώσει να καταλάβουμε, αφού έτσι κι αλλιώς ήταν ο διαγωνισμός, τι ήταν αυτό που έκανε. Εγώ θα το πω σε λίγα δευτερόλεπτα για να μην. Μελετώντας λοιπόν το ψύχρωμόσωμα που μεταφέρεται μόνο από πατέρα σε γιο, μόνο από τα αρσενικά. Εκεί λοιπόν οποιαδήποτε αλλαγή συμβαίνει στο DNA. Το DNA είναι το γενετικό μας υλικό. Ναι, συμβαίνουν αλλαγές στο DNA ανάμεσα. Ναι, όταν περνάει. Κάποια πράγματα μεταφέρονται ατόφια, αλλά υπάρχουν και λεγόμενες μεταλλάξεις. Ή αλλιώς πολυμορφισμοί. Όταν λοιπόν περνάνε αυτές οι αλλαγές από γενιά σε γενιά, μπορείς μελετώντας αυτές τις αλλαγές να καταλάβεις, για παράδειγμα, την ιστορία του ανθρώπου, από πού προήλθε. Έτσι, ένα άλλο παράδειγμα είναι, έτσι έχει βρεθεί ότι εμείς έχουμε κοινό πρόγονο με διάφορα άλλα πρωτεύοντα, όπως είναι ο χιμπατζής, ο γορίλας κλπ. Μελετώντας τους πολυμορφισμούς ή αυτές τις μεταλλάξεις. Τι είναι αυτό, πέστε μου λίγο αυτό που μεταδίδει μόνο ο μπαμπάς στο γιο. Τι είναι αυτή η ιστορία του DNA, δηλαδή θα ήθελα να μάθω αυτό το χρωμόσωμα, δηλαδή. Το ψυχρωμόσωμα. Το ψυχρωμόσωμα. Αυτό είναι μοναδικό. Ναι, υπάρχει και κάτι που μεταδίδει η μητέρα στο κορίτσι μόνο, ή μόνο συμβαίνει στον άντρα? Όχι, μόνο στο στα αρσενικά. Ναι, σωστά. Απίστευτο δεν είναι αυτό? Αυτό καθορίζει το φύλο. Το ψυχρωμόσωμα. Μάλιστα. Άρα θα μπορούσε να ελεγχθεί από πριν, λόγω του ότι καθορίζει το φύλο το αρσενικό στον αρσενικό, το ότι τι παιδί μπορεί να γεννηθεί? Ναι, βεβαίως. Θα μπορούσε η επιστήμη δηλαδή να πει ότι αν θέλω να πω ότι θέλω να κάνω αγόρι, θέλω να κάνω κορίτσι. Ναι, αυτό γίνεται εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Η αλήθεια είναι ότι μπορεί να γίνει. Βεβαίως απαγορεύεται η επιλογή φύλου. Α, μπορεί να γίνει. Ναι. Αλλά απαγορεύεται. Μάλιστα. Δεν το ήξερα ότι μπορούσε να γίνει. Σωστά. Μάλιστα. Ωραία. Κλείνω την παρένθεση. Μια άλλη φορά θα μιλήσουμε για τα ιατρικά. Είσαι ένας από τους 5.000 εξερευνητές του National Geographic και υπάρχουν και άλλοι Έλληνες. Υπάρχουν άλλοι σίγουρα 2 ή 3. Τους ξέρεις? Τον έναν τον ξέρω. Τον Ηλία τον Ψηρούκη. Μάλιστα. Αλλά τους άλλους δεν τους ξέρω. Όχι. Δεν έχετε κάνει ποτέ κανένα μεγάλο πάρτι όλοι μαζί στο μεγάλο πάρτι 3 ή 4 εξερευνητές, πώς να κάνουμε? Όχι. Και οι 5.000 λέω. Έχουμε κάνει. Πήγα για παράδειγμα πέρσι στην Ουάσιγκτον για να παρουσιάσω μια δουλειά και ήταν κάπου 400 ή 500. Ωραία. Ήταν υπέροχα. Ήταν φανταστικά. Πώς μπορείς να γίνεις εξερευνητής του National Geographic, πώς πήρες τη δουλειά, έστειλες βιογραφικό, σε βρήκαν μόνοι τους? Γιατί αφού αποφασίζεις να αλλάξεις τη ζωή σου και πλέον να κάνεις κάτι άλλο από την επιστήμη σου, πρέπει να μου πεις τα βήματα που έκανες. Λοιπόν, νομίζω ότι πρέπει να πάμε λίγο πιο πίσω, πριν φτάσουμε στο National Geographic. Βγαίνω λοιπόν εγώ από την ακαδημαϊκή έρευνα και λέω: θέλω να κάνω κάτι που έχει να κάνει με την έκφραση, με την επικοινωνία της επιστήμης. Στο ευρύ κοινό, σε παιδιά, σε σχολεία, σε οτιδήποτε. Ιδρύω λοιπόν έναν οργανισμό που λέγεται SAICO. Ξέρω τι θα μου πεις. Έχω έτοιμο εδώ. Ακριβώς, το ήξερα, το περίμενα. Από το science και το communication. Επικοινωνία της επιστήμης. Ακριβώς. Ιδρύω λοιπόν αυτόν τον οργανισμό και αρχίζουμε να κάνουμε δράσεις εκπαιδευτικές, κυρίως. Αν έχεις ακούσει τη λέξη STEM ή αλλιώς λέγεται ρομποτική. Βεβαίως. Science, Technology, Engineering και Mathematics. Βεβαίως. Επιστήμη δηλαδή, τεχνολογία, μηχανική και μαθηματικά. Αυτός είναι ένας διαδραστικός τρόπος εκπαίδευσης των θετικών επιστημών. Αυτό που δεν κάναμε εγώ και εσύ στο σχολείο. Εμείς τι κάναμε στο σχολείο? Μας δείχνανε σε μια κυμολία, σε έναν πίνακα, με μια κυμολία, την ταλάντωση. Να τη ταλάντωση. Και εσύ έπρεπε μετά να μπορείς να καταλάβεις ότι όταν βρίσκεσαι πάνω σε μια γέφυρα και κουνάει, αυτό είναι καλό. Γιατί απορροφάται η ενέργεια. Αλλά δεν είναι δυνατόν να το συνδέσεις αυτό το πράγμα έτσι πως το μάθαμε, με αυτόν τον τρόπο που γινόταν και ίσως και σε πολλά σημεία ακόμα γίνεται έτσι η διδασκαλία. Γίνεται. Μπράβο. Εμείς λοιπόν προσπαθούμε με ένα διαδραστικό τρόπο, μέσω του STEM, να δημιουργήσουμε ένα νέο τρόπο σκέψης. Να δημιουργήσουμε άτομα που μπορούν να επιλύουν προβλήματα.
Το βασικό μου μέλημα εμένα και της ομάδας μου δεν είναι όλοι να σπουδάσουν θετικές επιστήμες ή να γίνουν μηχανικοί. Αλλά θα ήταν ωραίο να μπορούν όλοι να επιλύουν προβλήματα. Αυτό δεν θα έπρεπε να υπάρχει σε όλα τα σχολεία. Ουσιαστικά, εντάξει, εγώ για αυτό το εκπαιδευτικό σύστημα δεν έχω μιλήσει μόνο εγώ. Έχει μιλήσει μέχρι και ο κύριος Μπαμπινιώτης ότι αυτό το σύστημα της παπαγαλίας, ελάτε να τα μάθουμε. Και αν την επόμενη μέρα στο τεστ τα γράψουμε έτσι ακριβώς όπως τα διαβάσαμε, ας μην θυμόμαστε τίποτα σε 3 μέρες. Ναι. Αφού τα γράψαμε έτσι, μια χαρά είσαι περνάς. Ακριβώς αυτό είναι που λες. Αν σου δώσω εσένα και 5 συμμαθητών σου να επιλύσεις ένα πρόβλημα, βρίσκεσαι στην... Θα πω ένα παράδειγμα από τα projects που έχουμε τρέξει. Εμείς τι κάνουμε, εκπαιδεύουμε εκπαιδευτικούς θετικών επιστημών σε αυτό το STEM που είπα, στη μέθοδο STEM, και μετά αυτοί με τη σειρά τους εκπαιδεύουν τα παιδιά, ούτως ώστε να δημιουργήσουν έργα, projects που επιλύουν τοπικά κοινωνικά προβλήματα. Και έχουμε τα παιδιά τα οποία δημιουργούν projects. Ένα από τα παιδάκια έφτιαξε κάτι γυαλιά που έβαλε πάνω σένσορες, γιατί η γιαγιά του είναι τυφλή. Και με αυτούς τους σένσορες, όποτε υπάρχει ένα εμπόδιο στο ύψος του γονάτου, κάνει έναν ήχο, ένα blip, ας πούμε, στο αυτή. Καταπληκτικό. Ναι, ή έφτιαξαν κάποια παιδάκια από ένα νησί ένα drone φαρμακείο, το οποίο το καλείς με μια εφαρμογή και πηγαίνεις σε μια περιοχή που θες για να οδηγήσεις θες μισή ώρα. Γιατί είναι χωματόδρομος. Και αυτό πάει. Πηγαίνει μόνο του. Ναι, και μεταφέρει τα φάρμακα. Αυτά όλα τα projects που έχουν δημιουργηθεί δεν θα αλλάξουν τον κόσμο, ούτε θα γίνουν startups. Δεν θα γίνουν νεοφυείς επιχειρήσεις. Αλλά αλλάζουν τον κόσμο των παιδιών. Αλλάζουν τον τρόπο σκέψης τους. Συγγνώμη που το λέω, θα διαφωνήσω μαζί σου. Είναι τα ίδια παιδιά που αύριο θα κάνουν μια εταιρεία. Σε αυτό συμφωνούμε απόλυτα. Αυτό ακριβώς θέλω να πω. Μπορεί να μην είναι εκείνη η ιδέα που θα αλλάξει τον κόσμο εκείνη τη στιγμή, αλλά είναι οι ίδιοι άνθρωποι που μπορεί να αλλάξουν τον κόσμο λίγα χρόνια μετά. Αυτό ακριβώς. Αυτά λοιπόν τα προγράμματα, το ενδιαφέρον είναι ότι μπορείς να τα χρησιμοποιήσεις και για άλλου είδους ζητήματα. Για παράδειγμα, κάνουμε από τα πρώτα παγκοσμίως προγράμματα STEM πάλι, ρομποτικής, σε ηλικιωμένους, σε καπί. Το οποίο είναι φανταστικό. Είναι φανταστικό γιατί δημιουργείς μας περιμένουν πότε θα έρθουμε να το κάνουμε. Αυτό θα ήθελα να γινόταν να το τραβήξω με κάμερα. Θα ήθελα πάρα πολύ να βλέπω ηλικιωμένους να προσπαθούν να καταλάβουν την τεχνολογία εκείνη την ώρα με όσο γίνεται πιο εύκολο τρόπο. Γιατί η πρώτη άρνηση των ηλικιωμένων με την τεχνολογία έχει να κάνει με το απλό κινητό. Δεν ξέρω, δεν μπορώ να καταλάβω τι κουμπάκια είναι αυτά. Δώστε μου ένα κινητό με μεγάλους αριθμούς και αφήστε με ήσυχο. Ακριβώς. Αλλά πέραν τούτου, τους δημιουργεί μια ενασχόληση, είναι κάτι που το περιμένουν και μετράμε να δούμε και τα αποτελέσματα. Δεν ξέρουμε τι θα προκύψει από αυτή τη δράση, μάλιστα είναι καινούρια. Αλλά θα θέλαμε να ελπίζουμε ότι αυξάνει και το happiness, δηλαδή την ευτυχία τους. Μάλιστα. Ένα άλλο, πάμε στα νήπια και θέλουμε να καταπολεμήσουμε τα έμφυλα στερεότυπα. Δηλαδή, υπάρχει ένα στερεότυπο ότι τα κοριτσάκια παίζουν με τις κούκλες και τα αγοράκια παίζουν με τα κατσαβίδια και με τα τρένα. STEM εμείς στα κοριτσάκια σε όλη την Ελλάδα. Όλα τα κοριτσάκια και βεβαίως και τα αγοράκια δεν μπορείς να τα αποκλείσεις, μηχανικοί. Για να φύγει αυτό το στερεότυπο και ξέρεις, από τα νήπια πάει και στο σπίτι μετά. Άλλο που έχει να κάνει με τα ταξίδια και το National Geographic. Στα απομακοχώρια. Τρέξαμε ένα έργο για περίπου 1 χρόνο εκεί. Πώς θα συνδέσουμε παιδιά που ζουν στην ορεινή Ξάνθη με παιδιά της Ξάνθης, έφηβοι, μεν και δε. Σήμερα ξεκινήσαμε το πρώτο workshop. Στην αρχή βγάλαμε τα παιδιά έξω στο προαύλιο για να γνωριστούν μεταξύ τους, κάναμε κάποιες διαδραστικές ασκήσεις. Ο στόχος του πρώτου εργαστηρίου είναι να κατατοπίσουμε τα παιδιά για τους διάφορους τρόπους ανανεώσιμων πηγών ενέργειας. Είναι και η πρώτη επαφή των παιδιών με το 3D printing. Τους δίνουμε λοιπόν κάτι που είναι ένα οικονομικό εργαλείο, το 3D pen, και με αυτό τους ζητάμε να σχεδιάσουν μία ανεμογεννήτρια. Και έτσι έχουν και μία επαφή με την επαναχρησιμοποίηση, αλλά και με το σχεδιασμό μιας μορφής ανανεώσιμων πηγών ενέργειας που είναι η αιωλική. Εκεί ήταν που έγινα Explorer του National Geographic, με αυτό το έργο. Εκεί ξεκίνησε η ιστορία. Εκεί ξεκίνησε η ιστορία. Εκεί σε βρήκαν αυτοί ή τους βρήκες εσύ? Για να μπορέσεις να γίνεις εξερευνητής του National Geographic πρέπει να έχεις ένα βιογραφικό που να συνάδει με την εξερεύνηση. Εγώ συγκεκριμένα έχω πάει στο Πεκίνο οδικός. Με στόχο να κινηματογραφήσουμε σημεία πράσινου ενδιαφέροντος. Εδώ, από την Ελλάδα. Από την Ελλάδα. Μάλιστα. Οπότε, έχοντας
και ένα σώρο παρόμοιες δράσεις. Όταν έχεις ένα τέτοιο CV βιογραφικό και καταθέσεις και ένα έργο το οποίο συνάδει με την καινοτομία, συνάδει με την γεωγραφική εξερεύνηση, στο National Geographic τι τους αρέσει? Τους αρέσουν τα ζώα, τα φυτά, οι πληθυσμοί, η ιστορία, η οικολογία, η βιοποικιλότητα. Ένα από τα έργα αυτά ήταν STEM στους Πομάκους. Και το οποίο πήγε υπέροχα και μάλιστα έχουμε γυρίσει και ένα ντοκιμαντέρ το οποίο είναι διαθέσιμο. Και φτάνω λοιπόν. Είμαι πολύ περήφανος που σε γνωρίζω, το λέω αλήθεια, και εσύ πρέπει να είσαι πολύ περήφανος για τον εαυτό σου, να ξέρεις. Έχετε κάνει καταπληκτική δουλειά. Και θέλω να μου πεις, υπάρχει κόσμος πολύς που βρίσκεται πίσω από αυτή την ιστορία, δηλαδή. Πάρα πολύ. Και από ένα σημείο και μετά, Γρηγόρη, νομίζω ότι κάποιος κάποτε έχει μια ιδέα. Είχα εγώ κάποτε μια ιδέα. Big deal. Η ομάδα είναι που την κάνει αυτή την ιδέα και υλοποιείται. Δεν μπορείς μόνος σου να αλλάξεις τον κόσμο. Αυτό είναι μεγάλη αλήθεια. Το τελευταίο μάθημα. Και είναι όλα τα παιδιά μαζεμένα έξω από το εργαστήριο, από το ΕΚΦΕ. Και ανοίγει η πόρτα και ξεχύνονται τα παιδιά μέσα. Δεν το έχω ξαναδεί. Είναι συγκινητικό. Θα το θυμάμαι νομίζω όλη μου τη ζωή. Το πώς μπήκαν τα παιδιά μετά από 10 μαθήματα στο τελευταίο μάθημα. Μου άρεσε πάρα πολύ το οικοσυστέμ. Δεν είχα πολλούς φίλους, τώρα κέρδισα πολλούς φίλους μαζί μου. Μου άρεσε πάρα πολύ το project. Για την ακρίβεια δεν μου άρεσε, με ενθουσίασε πάρα πολύ. Και μου άλλαξε τη ζωή μου. Έμαθα πολλά πράγματα. Εσύ μου είπες πως ξεκίνησε στα Πομακοχώρια η ιστορία με το National Geographic, αλλά από τότε που το ξεκίνησε μέχρι σήμερα, αν δεν κάνω λάθος, έχουν συμβεί πάρα πολλά. Ταξίδια, αναλύσεις. Αυτό που θέλω να καταλάβω είναι το να είσαι εξερευνητής στο National Geographic. Θα ρίξουμε τώρα λίγο βάρος εδώ, σε παρακαλώ. Τι πρέπει να κάνεις? Πρέπει να τους στέλνεις φωτογραφίες, υλικό, δηλαδή τελειώνει αυτή η ιστορία και λες ότι εγώ πρέπει να ξανακάνω ένα ταξίδι. Το αποφασίζεις εσύ το ταξίδι ή σε στέλνουν εκείνοι? Όχι. Οι εξερευνητές αυτή τη στιγμή είμαστε οι ενεργοί γύρω στους 5.000 από όλο τον κόσμο. Καταθέτουμε τις προτάσεις μας και λέμε θέλω να κάνω το τάδε. Όπως είχα καταθέσει εγώ τότε, να κάνουμε STEM στα Πομακοχώρια. Αργότερα κατέθεσα κάτι άλλο για τον Ειρηνικό ωκεανό με τα μικροπλαστικά. Μάλιστα. Καταθέτεις λοιπόν μια πρόταση η οποία ελέγχεται και είτε εγκρίνεται είτε απορρίπτεται. Δεν μπορούν να υποστηρίξουν 5.000 προτάσεις. Αν εγκριθεί, χρηματοδοτούν την όλη ιστορία. Ναι. Και εκεί λοιπόν για ένα χρονικό διάστημα εσύ τρέχεις αυτό το έργο. Τι ενέκριναν δικό σου, ποιο ήταν το επόμενο? Το επόμενο ήταν, ήμουνα μέλος μιας αποστολής στον Ειρηνικό ωκεανό, στον Ναυτίλο, για να καταγράψουμε εκεί στα νησιά της Χαβάης τα μικροπλαστικά. Ποια διαφορά των μικροπλαστικών? Είναι αυτά που δεν φαίνονται? Τα μικροπλαστικά είναι κάτι το οποίο ορίζεται, έχει μέγεθος έως 5 χιλιοστά. Είναι σαν το μισό... Νύχι μας. Ναι, νύχι μας, μικρό μας δαχτυλάκι. Τόσο μικρά? Είναι μικρά. Και είναι γεμάτη η θάλασσα από αυτά? Η θάλασσα, ανάλογα του πόσο κοντά είσαι στην ακτή, έχει πολλά, αλλά το μεγάλο πρόβλημα, μάλλον ένα ακόμα πρόβλημα, είναι οι μικροΐνες, οι οποίες βρίσκονται και στον αέρα. Και αυτές προέρχονται από τα ρούχα μας. Σε επίπεδο μικρότερων οργανισμών, όπως κάποια ψάρια, τα βλέπεις ότι μπορούν να πεθάνουν από τα πλαστικά ή τα μικροπλαστικά. Γιατί? Γιατί κάποια από αυτά είναι τοξικά, κατευθείαν. Άρα πεθαίνουν από αυτό. Κάποια άλλα, όταν φάνε πολλά, δημιουργούν την αίσθηση του κουρεσμού της πείνας. Και έτσι πεθαίνουν από ασιτεία. Δεν ξανατρώνε? Δεν τρώνε, γιατί νομίζω ότι είναι χορτάτα. Απίστευτο. Κυρίως από πλαστικά είναι αυτό, έτσι, γιατί θες πάρα πολλά μικροπλαστικά. Κάποια άλλα τραυματίζουν κατά τη διάρκεια της κατάποσης. Οπότε, σίγουρα δεν είναι καλό. Τα άλλα 103 ταξίδια που έχεις κάνει σε όλο αυτό τον πλανήτη, τα έχεις κάνει γιατί εσύ σ' αρέσει να ταξιδεύεις ή τα κάνεις για ερευνητικούς σκοπούς? Θα έλεγα ότι είναι και τα δύο. Δεν θα βάζα ακριβώς τη λέξη ερευνητικών σκοπών. Κυρίως συμμετέχουμε σε προγράμματα που έχουν να κάνουν με την εκπαίδευση. Επομένως, ταξιδεύουμε είτε για ομιλίες, είτε για έργα τα οποία έχουμε πάρει με άλλες ευρωπαϊκές χώρες ή, για παράδειγμα, κάτι που θα σου αρέσει πολύ. Νομίζω είναι ένα κάμπ που αυτή τη στιγμή λειτουργούμε στην Τανζανία, στην Αφρική, εδώ και περίπου 3 χρόνια, όπου φέρνουμε εθελοντές από την Ελλάδα και από όλο τον κόσμο, τους εκπαιδεύουμε πάλι στο STEM, στη
διαδραστική μάθηση θετικών επιστημών και πάμε μέσα στα σχολεία τα οποία είναι ο Θεός να φυλάει. Δηλαδή υπάρχουν τάξεις που έχουν έως και 97 παιδιά μέσα. Έχω φωτογραφίες όπου τα παιδάκια παρακολουθούν το μάθημα από τις τρύπες των τοίχων. Απ' έξω από την τάξη. Εκεί λοιπόν πάμε και κάνουμε πάλι το STEM, πάλι για να αναπτύξουμε όσο μπορούμε τον τρόπο σκέψης των παιδιών, την επίλυση προβλημάτων, την ομαδικότητα, τη δημιουργικότητα κλπ. Αλλά εκεί είναι φανταστική η αίσθηση που παίρνεις. Δηλαδή το γεγονός ότι εκεί μένουν σε καλύβες, έτσι. Το γεγονός ότι τελειώνεις το μάθημα και τα παιδάκια μετά σε ακολουθούν μαζί στη δική σου την καλύβα και χορεύουν μαζί σου και παίζεις μπάλα μαζί τους και βλέπεις ότι βλέπεις μια απλότητα. Βλέπεις μια απλότητα και στο πόσα λίγα πράγματα έχουν μπορεί να παίζουν δύο παιδάκια με ένα λάστιχο σκασμένο και με ένα ξύλο και να το κυλούν. Και είναι τόσο χαρούμενα γύρω από αυτό και λες πόσο σύνθετες είναι οι ζωές μας και πόσα πράγματα πρέπει να κάνουμε για να νομίζουμε ότι είμαστε ευτυχισμένοι. Έχεις πολύ δίκιο. Πάρα πολύ δίκιο. Και είναι υπέροχο αυτό που συμβαίνει εκεί. Κατάλαβα. Πες μου άλλες χώρες που σου έκαναν έτσι εντύπωση σε αυτό το ταξίδι ή άλλα πράγματα που πήγατε και κάνατε, έτσι λίγο εντάχει. Ωραία, εντάχει. Άλλες χώρες. Έχω πάει για παράδειγμα στα νησιά Γκαλάπαγκος, στον Ειρηνικό ωκεανό. Εκεί ήταν μια άλλη εμπειρία και η οποία με άγγιξε πάρα πολύ, διότι εκεί βλέπεις πάρα πολλά ενδυμικά ζώα και φυτά. Ενδυμικά σημαίνει ότι μεγαλώνουν εκεί, αποκλειστικά. Και τα οποία είναι και πάρα πολύ φιλικά. Έχει κάτι δηλαδή ιγκουάνα, χερσαία ή θαλάσσια. Έχει αυτές τις πελώριες χελώνες. Κολυμπάς και έχει τα λεγόμενα sea lions που είναι σαν φώκες. Και έρχεσαι σε επαφή μαζί τους και επιπροσθέτως εκεί ο Δαρβίνος πρώτο περιέγραψε την ιστορία της εξέλιξης, που εμένα με αγγίζει αυτό ως βιολόγο. Οπότε ήταν ένα μοναδικό ταξίδι αυτό. Άλλο. Ιράν. Ιράν. Ναι. Μάλιστα. Υπάρχει αυτή η αντίληψη, τι θα γίνει εκεί, πόσο επικίνδυνο είναι. Την είχαμε πριν πάμε. Η ιστορία όχι δεν είναι ζήτημα επικίνδυνοτητας, είναι ζήτημα για το πώς φέρονται στις γυναίκες εκεί στο Ιράν, που είναι κάτι που μας πληγώνει όλους πάρα πολύ. Σωστά. Ισχύει αυτό και είναι πολύ δύσκολο να το αγνοείς. Εν τούτης, όταν... Ωραία, αυτό πράγματι δεν μπορώ να πω κάτι, έχεις δίκιο σε αυτό. Ναι. Εν τούτης, η φιλοξενία που δεχτήκαμε εκεί, γιατί τι έγινε. Την τρίτη μέρα με το που φτάσαμε, συναντούμε δύο φοιτητές αγγλικής φιλολογίας στο δρόμο και αρχίζουν να μας μιλάνε αγγλικά. Εκεί δεν υπήρχαν τουρίστες τότε, το 2012 πότε πήγαμε, ήταν πολύ λιγότεροι. Μας πήραν λοιπόν χέρι-χέρι και για τις επόμενες 15 μέρες είχαμε ντόπιους ξεναγούς σε κάθε πόλη που πήγαμε. Για ποιο λόγο πήγατε στο Ιράν εσείς? Εμείς πήγαμε στο Ιράν διότι ήταν μία από τις χώρες που, επειδή η γυναίκα μου, ο πατέρας τέλος πάντων μελετούσε το Μέγα Αλέξανδρο. Μέχρι που έφτασε ο Μέγας Αλέξανδρος. Στην Περσέπολη. Στην Περσέπολη. Ήταν λοιπόν ένα μέρος στο οποίο θέλαμε πάντοτε να πάμε. Φτάσαμε. Υπάρχουν καθόλου απομεινάρια του Μεγάλου Αλεξάνδρου? Υπάρχει η Περσέπολη όπου, εντάξει, η αλήθεια είναι κατεστραμμένη πλήρως. Ναι, δεν υπάρχουν ούτε ερείπια έτσι? Υπάρχουν ερείπια, βεβαίως και υπάρχουν βεβαίως, αλλά δεν είναι κατεστραμμένη. Αυτός ήταν ο στόχος, ότι θέλαμε να... Κατάλαβα. Ναι. Πολύ ωραία. Και άμα σου πω το πιο παράξενο μέρος, έτσι, η γωνιά της γης αυτής που βόρεια, νότια, κάπου... Το είπες ήδη. Που... Βόρειος Κορέα. Βόρειος Κορέα? Ναι. Γιατί έχεις πάει στη Βόρεια Κορέα? Ναι. Κάτσε, περίμενε, γιατί δεν συναντάς ανθρώπους που πηγαίνουν στην... Μπορείς να πας μόνο με ξεναγό, μόνο με γκρουπ και σε πηγαίνουν από μνημείο σε μνημείο. Είναι υπό Κιμ Ιονγκ-Ιουν? Ναι, υπό πλήρη παρακολούθηση. Ναι, 2016. Όχι, γιατί ήταν και ο μπαμπάς του πριν. Όχι. Τώρα, πριν από 6 χρόνια. Κάτσε, περίμενε. Αυτό είναι πολύ, πολύ σημαντικό. Επειδή οι πληροφορίες που έχω για τη Βόρεια Κορέα είναι ότι δεν έχει ζεστό νερό συνέχεια, ότι κόβουν το ρεύμα, ότι ο κόσμος, ότι κουρεύονται όλοι με το ίδιο, ότι είναι με το ίδιο χτένισμα, ότι όλα είναι
Κοίταξε. Δηλαδή, ένας τουρίστας τα βλέπει αυτά. Δεν τα πολύ βλέπει, όχι. Και πού σε Βλέπεις πράγματα που είναι οργανωμένα. Βλέπεις πού θα σε πάνε. Γι' αυτό δεν το θεωρώ τόσο πολύ. Στα αγγλικά υπάρχει μια λέξη informative. Δεν έμαθα τόσα πολλά για τη Βόρεια Κορέα από αυτό το ταξίδι. Αλλά θέλω να πω, στον δρόμο περπατήσατε. Δεν σε πολύ αφήνουνε. Ναι, περπατήσαμε, αλλά για 1 χιλιόμετρο ή για 2. Στο ξενοδοχείο υπήρχαν όλα, το ρεύμα ήταν 24 ώρα. Μια χαρά. Μια χαρά εκεί. Οτιδήποτε είναι σχεδιασμένο για τον δυτικό τουρίστα είναι άριστο. Νιώθεις ότι έχει κάτι το παραπλανητικό, δηλαδή υπήρξε κάποιος που προσπάθησε να σας πει μια κουβέντα ή να σας πει ένα help. Δεν μιλάνε τη γλώσσα. Όχι, σε καμία περίπτωση. Σε καμία περίπτωση. Δεν υπάρχει αυτή η ευκαιρία. Δεν έρχεσαι σε επαφή. Τα social media και το διαδίκτυο. Υπάρχει intranet, δεν υπάρχει ίντερνετ. Υπάρχει intranet. Δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα. Όχι. Είναι μόνο εσωτερικό αυτό που παίρνεις. Τηλεόραση επίσης πολύ συγκεκριμένα, αυτό που βλέπεις. Πολύ συγκεκριμένα. Ναι. Δηλαδή, νιώθεις ότι τα πράγματα είναι κάτω από ένα καθεστώς που είναι 100%. Ναι. Συγγνώμη που σου κάνω αυτές τις ερωτήσεις, απλά το θεωρώ. Φωτογραφίες σε αφήνουν να βγάλεις. Σε αφήνουν όταν σου πούνε. Κυρίως τα μνημεία. Τα μνημεία. Είναι αρκετά βαρετό, θα έλεγα, αυτό το ταξίδι. Γιατί βλέπεις, είδαμε 38 μνημεία σε 9 μέρες. Μία φορά μας πήγαν σε μια μπειραρία μόνο, που εκεί είχαμε λίγο επαφή με τον κόσμο, που βεβαίως δεν μιλάνε αγγλικά. Το φαγητό. Μια χαρά, άριστο. Εστιατόρια που υπάρχουν να μπορείς να πας να φας. Όλα, αλλά ήταν όλα συγκεκριμένα το που θα πάμε. Ούτε, δηλαδή, αν είσαι 12 ώρες στο ξενοδοχείο και τους πεις ότι θέλω να βγω μια βόλτα. Στο ξεναγώ, μπορώ να βγω μια βόλτα. Ναι, έλα να πάρουμε το πούλμα να σε πάω κάπου. Α, μαζί κι αυτός. Μαζί κι αυτός. Α, δεν είναι να φύγω να πάρω τη γυναίκα μου και να πάω μια βόλτα. Όχι. Μάλιστα. Δεν ξέρω αν έχουν αλλάξει τα δεδομένα από το 2016. Εσύ μιλάς για το 2016. Ναι. Δεν έχω πάει έκτοτε. Και έμεινες και 9 μέρες. Ναι, ήταν πολύ. Πάρα πολύ. Δηλαδή, εγώ δεν θα έτυχα, θα έλεγα να φύγω. Ήταν πολύ. Δεν πέσατε ποτέ σε κάποια εκδήλωση, σε κάτι που να είναι. Σε ποια? Εκεί που σου είπα στην πυραρία είχε πολύ κόσμο, χορεύανε, κάνανε κλπ. Είναι δύσκολο όταν έρχεσαι με αυτή την οπτική που σου βάζουν να μπορέσει να παρατηρήσεις όλα αυτά που διαβάζεις. Γιατί θα ήταν πάρα πολύ ωραίο ένα κείμενο με τις φωτογραφίες, δηλαδή προσπάθησες να γράψεις κάτι γι' αυτό μετά. Ναι, νομίζω. Ναι, δημοσιεύτηκε και κάτι. Δημοσιεύτηκε και κάτι. Ορίστε. Είσαι από τους λίγους ανθρώπους που ταξίδεψαν στη Βόρεια Κορέα. Δεν ξέρω αν θα ήθελα να πάω εκεί. Πραγματικά. Δεν έχει μεγάλο νόημα. Ναι, δηλαδή, δεν θα μάθεις πάρα πολλά. Καλά, ναι. Από τη στιγμή που δεν με αφήνουν ελεύθερα να ψάξω να βρω τι συμβαίνει με τον πληθυσμό, να ρωτήσω, να μιλήσω. Να σου πω και ένα αστείο. Η γυναίκα μου τότε ήταν 7 μήνων έγκυος. Όταν πήγαμε στη Βόρεια Κορέα. Γιατί το επιλέξαμε. Καλά, είχαμε λίγο. Εντάξει, είχαμε πάει σε αρκετές χώρες από αυτές που θα μπορούσαμε να πάμε. Αλλά επιπροσθέτως, εκείνη την περίοδο γίνονταν όλο τρομοκρατικές ενέργειες στην Ευρώπη. Είχε πέσει ένα λεωφορείο στη Γαλλία πάνω σε κόσμο. Είχε γίνει ένα μαχαίρωμα μέσα στο μετρό, νομίζω στο Βερολίνο. Και λέμε, πού να πάμε που να είναι ασφαλές το μέρος, αν θες να το πιστέψεις. Εντάξει, το λέω για αστείο, αλλά υπάρχει υπέρτατη ασφάλεια εκεί πέρα. Δεν μπορεί να συμβεί τίποτα. Όταν μπαίνεις σε αυτή τη χώρα, σου ψάχνουν τα πάντα. Και ψηφιακά. Δεν μπορείς να έχεις τίποτε θρησκευτικό, τίποτα ιστορικό, είτε σε έντυπη μορφή, είτε σε ψηφιακή μορφή. Δηλαδή, αν έχω τη βίβλο μαζί μου, απαγορεύεται. Απαγορεύεται. Η αλήθεια είναι ότι αυτό είναι σημαντικό να το πούμε, ότι με τα ταξίδια μπαίνεις μέχρι σε ένα βάθος. Είναι πολύ σημαντικότερο να ζεις και να δουλέψεις κάπου. Για να καταλάβεις. Τότε καταλαβαίνεις. Το ότι εγώ έχω πάει σε 103 χώρες και έχω δουλέψει σε 15 από αυτές με projects, κατά τη γνώμη μου αυτές που δούλεψα μετράνε. Σε ποια χώρα θα μπορούσες να ζήσεις εκτός από την Ελλάδα? Κάποτε έζησα για περίπου 12 χρόνια στο Λονδίνο και μου τέριαζε για την ηλικία μου τότε, γιατί μου άρεσε όλη αυτή η πληθώρα, η πολυπολιτισμικότητα και η διαφορετικότητα. Τώρα έχει λίγο προχωρήσει και η Ελλάδα σε αυτό το κομμάτι. Έχει προχωρήσει. 20 χρόνια που έχω γυρίσει, επομένως μου κάνει η Ελλάδα εμένα αυτή τη στιγμή. Γιατί ξέρεις, και υπάρχει και κάτι άλλο. Ναι. Υπάρχουν πάρα πολύ ισχυροί δεσμοί, ιδίως στις μεσογειακές χώρες και στις αραβικές χώρες, αλλά και στην Ασία, υπάρχουν δεσμοί μεταξύ φίλων, μεταξύ οικογενειών. Είναι πολύ ισχυρότεροι από, για παράδειγμα, τις σκανδιναβικές χώρες. Αυτοί οι δεσμοί, πώς το λένε,
συνεισφέρουν πάρα πολύ στην ευτυχία. Καταλαβαίνετε. Ωραίο είναι αυτό που λες. Έχεις δίκιο. Είναι πολύ σημαντικό. Και στη δυστυχία. Και στη δυστυχία, σωστά. Στο πόσο μπλέκονται στα προσωπικά σου διάφοροι, έτσι. Το πόσο οικογένειες φτιάχνουν αυτές τις υπέροχες πολυκατοικίες. Στον πρώτο η μαμά και ο μπαμπάς, ναι. στο δεύτερο η κόρη, στο τρίτο ο πρώτος γιος και στο τέταρτο ο δεύτερος. Σωστό. Και πάμε να ζήσουμε την υπόλοιπη ζωή μας και μετά τα 18 όλοι μας εκεί και να καθίσουμε για τα επόμενα 80 χρόνια παρέα. Λοιπόν, μεγάλη συζήτηση, ας μην την κάνουμε, θα την αφήσουμε άλλη φορά. Κλείνοντας, επειδή πρέπει να σε χαιρετήσω, πες μου τι γίνεται για τα 10 χρόνια αυτού του Athens Science Festival. Του Athens Science Festival. Είναι το Φεστιβάλ Επιστήμης και Τεχνολογίας 10η χρονιά εορταστική στην Τεχνόπολη, Δήμου Αθηναίων. Πολύ ωραία. Έχουμε για πρώτη φορά μεγάλη συνέργεια με το National Geographic. Μπράβο. Έρχεται η Γενική Διευθύντρια του National Geographic στην Ελλάδα για πρώτη φορά, που είναι και η πρώτη γυναίκα στα 136 χρόνια του θεσμού, από τότε που ιδρύθηκε. Έρχεται για να μιλήσει και μαζί με αυτήν έρχονται και 6 εξερευνητές, εκ των οποίων ένας είμαι εγώ. Παράδειγμα, θες να μάθεις για το πιο έξυπνο χταπόδι στον κόσμο. Ένας από τους εξερευνητές θα μιλήσει γι' αυτό. Θες να μάθεις για τα μικροπλαστικά που είπαμε. Έχουμε μία εξερευνήτρια η οποία είναι η detective των μικροπλαστικών. Συγγνώμη, εμείς πώς θα ξέρουμε το πρόγραμμα αυτής της ιστορίας και τι ομιλίες θα γίνουν? Δηλαδή, είναι συγκεκριμένα αυτά που θα συμβούν? Είναι συγκεκριμένα. Μπορείς να μπεις στο athenssciencefestival.gr e-com. Που ξεκινάει? Ξεκινάει 16 έως 21 Απριλίου στην Τεχνόπολη. Τώρα δηλαδή. Τώρα, ναι. Και ξεκινάει τώρα και πρέπει να είσαι πολύ ευτυχισμένος, πες την αλήθεια. Είμαι ευτυχισμένος διότι έχει πέραν των ομιλητών και θα έρθει αυτός που ανέπτυξε τα Google Maps, για παράδειγμα. Θα έρθει ο Κωνσταντίνος ο Δασκαλάκης από το MIT. Πήγα και τον συνάντησα εγώ στο είναι φανταστικός τύπος. Φανταστικός τύπος. Ναι. Εκεί να δεις συζήτηση περί Θεού, πίστης και να μου βάζει αριθμούς ότι για μένα όλα είναι οι αριθμοί. Ότι προσπαθεί να τα λύσει όλα με αριθμούς. Φανταστική περίπτωση. Ναι. Θα του δώσω πολλά φιλιά. Αν είναι και ο Κωνσταντίνος, μπορεί να πάω να τον συναντήσω. Ναι, να έρθεις. Θα χαρώ πάρα πολύ. Και έχει όμως και πάρα πολλά διαδραστικά πειράματα για τα παιδιά. Έρχεται ένας να μας δείξει τη μεγαλύτερη σαπουνόφουσκα. Έχουμε μία πελώρια υδρόγειο, την οποία φέρνουμε και θα είναι στο προαύλιο της Τεχνόπολης. Πόσες μέρες θα κρατήσει αυτό? 6 μέρες, από το πρωί μέχρι το βράδυ. Από να έρχονται και σχολεία, δηλαδή αν το πρωί έρχονται σχολεία καθημερινές και κάθε βράδυ έχει συζητήσεις, ομιλίες, debates, shows. Τι λες? Ναι, από stand-up comedy μέχρι τον αρχαίο storyteller, τον Παπακώστα. Έχει έρθει εδώ. Ωραία, το Γιάννη το Σαρακατσάνη. Έχει πάρα πολλά πράγματα να κάνεις και να δεις. Workshops διαδραστικά. Νομίζω ότι... Εντάξει, είναι φανταστικό αυτό που μου λες. 6 μέρες είμαι βέβαιος ότι θα το γράψουν όλοι και θα ασχοληθούν όλα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης για το τι ακριβώς συμβαίνει εκεί. Και χαίρομαι που το πρώτο ξεκινάμε να το συζητάμε εδώ. Εμένα η χαρά που μου δίδεται από αυτό έγκυται στο εξής. Όταν έχεις 20.000 άτομα που θα έρθουν για να δουν επιστήμη, η επιστήμη είναι κάτι δύσκολο. Ή τέλος πάντων δεν είναι κάτι εύκολο. Δεν είναι fast food. Βεβαίως. Να γεμίσεις 20.000 και 50.000. Δεν είναι μια συναυλία. Έρχεσαι για να δουλέψεις λίγο το μυαλό σου. Με έναν παιχνιώδη τρόπο. Αλλά να πάρεις μια γνώση για το περιβάλλον, για την υγεία. Εντάξει, πραγματικά δεν χρειάζεται. Επομένως, το θεωρώ... Το θεωρείς μεγάλη επιτυχία αυτό που συμβαίνει. Νιώθω ευγνώμων. Είμαι βέβαιος. Θα σας παρακολουθώ από το ραδιόφωνο την εξέλιξη του φεστιβάλ. Και θα το λέω γιατί είμαστε και το πρωί στο ραδιόφωνο. Οπότε θα αναμεταδίδω από εκεί τα γεγονότα του τι ακριβώς έγινε και πώς ξεκίνησε η ιστορία και πώς συνεχίζεται. Οπότε να ξέρω ότι θα σε παρακολουθώ τις επόμενες μέρες. Ωραία, χαίρομαι πολύ. Χάρηκα πάρα πολύ που σε γνώρισα. Πραγματικά μέσα από την καρδιά μου να είσαι καλά και θα σε ψάξω καλύτερα τώρα. Να ξέρεις, ήταν πλάι η αρχή μιας γνωριμίας. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Εγώ σε ευχαριστώ για την τιμή που μου έκανες να έρθεις. Keep up the good work. Και thank you so much and you too. Παρακαλώ, Θοδωρής Αναγνωστόπουλος.